μπορεί να είναι η πρώτη συμμετοχή σε Final Four. Παρ' όλα αυτά, εγώ δεν έχω βιώσει μέχρι στιγμή τουλάχιστον κάποιο άγχος ή κάποια νευρικότητα. Σίγουρα αυτό όσο περνάνε οι μέρες ίσως εμφανιστεί, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει το τρομερό άγχος σε μένα. Έχεις βελτιωθεί πάρα πολύ μέσα στη σεζόν, έχεις κάνει πολύ καλά μάτς. Αυτό οφείλεται, πιστεύεις, στον coach Φερόπουλο? Σίγουρα η βελτίωση είναι τόσο μέσα στο γήπεδο, το πόσο δουλεύεις κάθε μέρα, τι ασκήσεις κάνεις για να γίνεις καλύτερος μέρα με τη μέρα. Παρ' όλα αυτά, κάθε παίκτη χρειάζεται και ένα προπονητή ο οποίος να τον πιστέψει. Ο coach, πρώτα coach ο Μίλαν ήταν αυτός που με πίστεψε και με βοήθησε να κάνω τα πρώτα πασχετικά μου ουσιαστικά βήματα στον Ολυμπιακό. Και συνέχεια με την έλευση του coach Φερόπουλου, τα πράγματα συνεχίστηκαν όπως ήθελα και όπως περίμενα. Και σίγουρα με έχει βοηθήσει ο coach και τον ευχαριστώ. Το γνωρίζω κιόλας και από τον Πανιόνιο και έχουμε πραγματικά άριστη συνεργασία αυτά τα δύο χρόνια που είμαστε μαζί. ΤΣΣΚΑ έχει πολύ δυνατά κορμιά, πολύ ψηλά κορμιά. Εσύ είσαι προετοιμασμένος να τα αντιμετωπίσεις? Σίγουρα, όχι μόνο εγώ, πιστεύω όλη η ομάδα είναι προετοιμασμένη να αντιμετωπίσει κάθε παίχτη της ΤΣΣΚΑ, είτε βρεθεί σε κάποιο μισμάτσο ο Λούκας με τον πιο ψηλό παίχτη, τον Γκάουν της ΤΣΣΚΑ. Είμαι σίγουρος ότι θα δώσει το 100% του δυνατοτήτων για να το μαρκάρει. Οπότε αυτή είναι η νοοτροπία και η φιλοσοφία όλων των παιχτών στην ομάδα. Να παίξουμε δυνατά άμυνα και είμαστε απόλυτα προετοιμασμένοι. Και εγώ φυσικά. Τι πρέπει να κάνετε και σε σχέση με τα δύο μάτς του Top 16, ώστε να ξεπεράσετε το εμπόδιο της ΤΣΣΚΑ και να πάτε στο τελικό? Τι διαφορετικό πρέπει να κάνετε? Δεν νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Η συνταγή της επιτυχίας είναι γνωστή και είναι η άμυνα, η οποία είναι το βασικό όπλο μας. Πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε, να ελέγξουμε το rebound και να είμαστε όσο δυνατόν επιθετικά αποφασιστικοί, να είμαστε πιστοί στις αποφάσεις που θα παίρνουμε στην επίθεση και να εκτελούμε το πλάνο που θα μας επιδείξει ο προπονητής μας. Εάν σου έλεγα με μία λέξη να περιγράψεις το φετινό Ολυμπιακό, ποια λέξη θα διάλεγες και γιατί? Η λέξη που θα διάλεγα είναι πάθος. Είναι πραγματικά κάτι το οποίο ίσως να έλειπε τα προηγούμενα χρόνια. Δεν νομίζω ότι έλειπε τόσο. Πάντως το έχουμε σε μεγαλύτερο βαθμό φέτος με την έλευση του coach, το οποίο μας το περνάει μέσα από τις προπονήσεις και τις ομιλίες που μας κάνει. Συμβουλές από τους πιο παλιούς παίχτες έχεις πάρει, τους ζητάς? Σίγουρα δεν χρειάζεται νομίζω να ζητήσεις. Πιο πολλοί παίχτες συμβουλεύουν. Κυρίως αυτός που μας συμβουλεύει περισσότερο είναι ο Βασίλης Σπανούλης. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στη φετινή μου εξέλιξη στον Ολυμπιακό με τις δικές του συμβουλές, αλλά και τις παροτρύνσεις. Ακόμα και σε ένα κακό παιχνίδι, να συνεχίσω να δουλεύω και ότι όλα θα πάνε καλά. Φενέρ ή Ρεάλ στον τελικό? Εντάξει, εγώ πιστεύω προσωπικά Φενέρ ότι θα περάσει τον τελικό, λόγω και του ότι έχουν καλό ρόστερ και ότι έχουν παίχτες οι οποίοι ελέγχουν τα rebound, σε αντίθεση με τη Real, που δεν είναι τόσο καλή στα rebound φέτος. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, η Real παίζει στην έδρα της, σίγουρα είναι φαβορή, αλλά εγώ πιστεύω προσωπικά τη Φενέρ. Τέλος, το κλειδί για την κούπα είναι το πάθος και η άμυνα, αυτά τα δύο? Πάθος, άμυνα και ενέργεια που θα βγάλουμε στο παρκέ όλοι οι παίχτες.